Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για τους τραυματισμούς και συγκεκριμένα για τους τραυματισμούς που παθαίνουν οι μουσικοί. Οι λόγοι για τους οποίους οι μουσικοί παθαίνουν τραυματισμούς είναι συνήθως τρεις. Ο πρώτος είναι από υπερβολική κόπωση. Δηλαδή όταν ο μουσικός κάνει υπερβολική χρήση των χεριών του με αποτέλεσμα να ζορίζει πάρα πολύ τους μυς και αυτοί να τραυματίζονται. Αυτό συμβαίνει είτε επειδή μελετάει υπερβολικά, είτε επειδή δουλεύει υπερβολικά. Αν δουλεύεις κάθε μέρα από 5 ώρες, μπορεί κάποια στιγμή να σου βγει κάποια ζημιά. Δεύτερος λόγος για τον οποίο γίνονται ζημιές είναι η κακή εκτέλεση των ασκήσεων και η αδυναμία των χεριών, δηλαδή γενικότερα να είναι τα χέρια μας αγύμναστα. Και τρίτος παράγοντας που παίζει ρόλο είναι γενικότερα η κατασκευή μας. Δεν έχουν την ίδια αντοχή οι μυς όλων των ανθρώπων, κάποιοι άνθρωποι είναι πιο ευπαθείς και αυτό είναι φυσιολογικό να βγάζουν παραπάνω ζημιές. Τώρα, ποιοι παράγοντες παίζουν σημαντικό ρόλο και τι πρέπει να προσέχουμε. Σημαντικότατο ρόλο παίζει η φυσική κατάσταση του σώματος γενικότερα, όχι μόνο τα χέρια μας, αλλά γενικότερα το σώμα μας. Δηλαδή θα πρέπει να είμαστε ξεκούραστοι όταν παίζουμε, να έχουμε κοιμηθεί σωστά. Θα πρέπει να γυμναζόμαστε, το καταδύναμη, έτσι θα πρέπει το σώμα μας γενικά να είναι σε μια καλή φυσική κατάσταση, στο σύνολο και ειδικότερα εδώ, στα σημεία που παίζουμε το όργανο, δηλαδή το χέρι μας, εδώ, οι τένοντες, οι μυς, τα δάχτυλα, ακόμα και εδώ υπάρχουν μυς, αυτές οι ομάδες πρέπει όλες να είναι γυμνασμένες σωστά. Τι γίνεται λοιπόν, στις περισσότερες περιπτώσεις και στους περισσότερους μουσικούς δεν έχουν όλα τα δάχτυλα την ίδια δυνατότητα να παίξουν, δεν είναι το ίδιο γυμνασμένα. Εκφύσεως, το πρώτο και το δεύτερο δάχτυλο είναι πάντα πιο δυνατά. Το τρίτο υστερεί λίγο σε σχέση με τα άλλα δύο και το τέταρτο συνήθως είναι το μεγάλο πρόβλημα στα μουσικά όργανα όπως είναι το μπουζούκι και όπως είναι η κιθάρα, το οποίο είναι το πιο αδύναμο και το καταλαβαίνουμε όταν πάμε να κάνουμε ασκήσεις που εμπλέκουν το τέταρτο δάχτυλο, αρχίζουν οι πόνοι εδώ. Το καταλαβαίνουμε αμέσως. Άρα πρέπει να καταφέρουμε με κάποιο τρόπο να βρούμε που υστερούμε, ποιο δάχτυλο υστερεί και να γυμναστούμε ώστε να φέρουμε περίπου στο ίδιο επίπεδο όλα τα δάχτυλα. Τώρα, ένα ωραίο κόλπο για να δούμε ποιο δάχτυλο υστερεί είναι το εξής. Φέρνουμε τα δάχτυλά μας, τα σπάμε με αυτόν τον τρόπο, ούτως ώστε να κουμπίσουν οι μύτες των δαχτύλων πάνω εδώ στους κόμπους, στους ρόζους. Και τώρα, όπως έχουμε τα χέρια μας έτσι, σε αυτή τη στάση, αρχίζουμε να ανοίγουμε ένα δάχτυλο αργά, να δούμε αν μας υπακούει. Τα άλλα δάχτυλα πρέπει να μένουν στη θέση τους. Πάει το πρώτο. Πάει και το δεύτερο. Πάει και το τρίτο. Πάει και το τέταρτο. Φυσικά εδώ εγώ μπορώ να τα ανοίξω όλα γιατί είναι αρκετά γυμνασμένα. Ακόμα όμως και στα δικά μου χέρια που είναι αρκετά γυμνασμένα, το τέταρτο πάντα υστερεί. Δηλαδή νιώθω μια ενόχληση όταν ανοίξω το τέταρτο δάχτυλο. Επομένως θα πρέπει να γυμνάζουμε τα χέρια μας με τέτοιο τρόπο ώστε να προσπαθούμε να τα φέρνουμε όλα στο ίδιο επίπεδο. Σημαντικότατο. Πολύ πολύ σημαντικό. Όταν μελετάμε ή κάνουμε άσκηση, όταν παίζουμε, πρέπει πάντα να προσέχουμε να μην αφήνουμε τον πόνο. Πρέπει να είμαστε χαλαροί καταρχάς όταν παίζουμε και να μην νιώθουμε πόνο. Αν νιώσουμε πόνο ή ενόχληση, σταματάμε αμέσως. Πρέπει γενικότερα όταν παίζουμε να είμαστε χαλαροί. Όλο μας το σώμα. Και τα χέρια μας και εδώ π.χ. όλα. Πρέπει να είναι χαλαρά γιατί αλλιώς θα τραυματιστούμε. Και ο πόνος πρέπει να ξέρετε ότι είναι σημάδι ότι έρχεται ζημιά. Άρα δεν πρέπει να πονάμε. Σημαντικότατος παράγοντας τώρα είναι ότι πρέπει να κάνουμε πάντα ζέσταμα. Πρέπει να προετοιμάσουμε τους μυς ότι θα παίξουμε, θα σας ζορίσω, θα χρειαστώ να αποδώσετε για μένα. Όπως ακριβώς κάνουν και οι αθλητές. Πριν βγουν να παίξουν, κάνουν την προπόνησή τους, κάνουν το ζέσταμά τους. Άρα, το ζέσταμα πώς γίνεται? Γίνεται με δύο τρόπους. Είτε στο όργανο, είτε χωρίς το όργανο. Χωρίς το όργανο μπορούμε να αγοράσουμε ένα μπαλάκι από αφρολέξ, αυτά που μπορούμε να τα πιέσουμε και το πιέζουμε με αυτόν τον τρόπο. Τα δάχτυλα σιγά σιγά έτσι να ζεσταθούν οι μυς και μετά αρχίζουμε και κάνουμε την κίνηση αυτή προς τα έξω, μετά την κίνηση προς τα μέσα. Κάνουμε 5 λεπτάκια αυτό σαν άσκηση και μετά κάνουμε ψιλοεντριβές για να βοηθήσουμε το αίμα να τρέξει και εδώ. Είναι ωραίο πράγμα οι διατάσεις, κάνουμε αυτή τη διάταση εδώ, με προσοχή πάντα, δεν τραβάμε πολύ και τραυματιστούμε. Κάνουμε αυτό και μετά είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε να παίζουμε στο όργανο. Τώρα, στο όργανο τι κάνουμε? Στο όργανο πρέπει τα πρώτα 5 λεπτά τουλάχιστον να είναι πολύ αργές κινήσεις
για να συγχρονίσουμε τα χέρια μας, να ζεσταθούμε. Δεν παίζουμε σε καμία περίπτωση 16, 32 σε γρήγορο τέμπο, γιατί κάνουμε ζημιά. Και αν δεν δούμε τα αποτελέσματα, τα κακά αποτελέσματα αυτής της συνήθειας άμεσα, στο μέλλον αυτά θα βγουν. Επομένως, αυτοί είναι οι βασικοί παράγοντες που καθορίζουν τις ζημιές στα χέρια μας. Πρέπει να προσέχουμε όλα αυτά που προανέφερα. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν έχετε κάποια απορία, μπορείτε να με ρωτήσετε στα σχόλια από κάτω και ευχαρίστως να γνωρίζω να σας απαντήσω. Να είστε καλά, θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.